Όταν άκουσα αυτήν την απρεπέστατη αναφορά, η σκέψη μου πήγε στις πολλές γυναίκες οι οποίες παλεύουν. Οι οποίες παλεύουν. Πολλές γυναίκες αποτυχημένες. Πολλές γυναίκες αποτυχημένες. Πολλές γυναίκες αποτυχημένες. Ναι. Αποτυχημένες, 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 αποτυχημένες. Ναι. Αποτυχημένες, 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 αποτυχημένες. Ναι. Αποτυχημένες, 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 αποτυχημένες. Ναι. Πολλές γυναίκες αποτυχημένες. Πολλές γυναίκες αποτυχημένες. Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας. Να είσαι καλή σύζυγος. Γίνεται φέτος αφορμή Καλή μαμά, δούλευες. για να στοχαστούμε, έτρωγες και ξύλο. για να αγωνιστούμε.